Έχεις 5 δευτερόλεπτα να σκεφτείς. Τι θα έκανες ποτέ μέσα σε ένα αεροπλάνο? Δεν θα έκανα σεξ, μάλλον. Δεν θα κάνεις σεξ στο αεροπλάνο. Ναι. Είναι τα πρώτα πράγματα που Δεν πάει στο ξέρω πού αεροπλάνο. μπορεί να κάνει σεξ. στο Δείχνει η αεροπλάνο. Γι' αεροσβέστα αυτό. κάνει από εδώ και από εκεί. Μπορείτε να πάτε Ναι, τουαλέτα για δεν να κάνετε έχει. σεξ. Στην τουαλέτα. Βρωμιά. Εντάξει, δεν θα το κάνεις στο πάτωμα, δεν θα κάτσεις εκεί πέρα. Στα όρθια. Ένα μέρος του πλανήτη που θα ήθελες να εκτιμιστείς τώρα. Καλιφόρνια. Γιατί? Τι έχεις εκεί πέρα συγκεκριμένα? Δεν ξέρω, μου άρεσε από μικρή που το βλέπα σε ταινίες, στο μέρος. Πολύ φωτός και random πράγματα. Δεν ξέρω Ναι, ποια είναι ναι. πολύ φωτός, μπορεί να λέγει μαλακίες. Από ποια χώρα θα ήθελες να έρθει η ώρα στη ζωή σου? Ο έρωτας της ζωής μου. Μήπως δεν τον βρήκες τώρα και άρχισες και ξανά με ομαδικός εδώ Όχι, πέρα? δεν ξέρω. Αγγλία. Α, το θες να είναι λίγο λόρδος, φαντάζεσαι κάποτε Ρόαν Άτκινσον που είναι. Λίγο μου αρέσει αυτό. Αν θες να έχει μια υποσύνη. Λίγο μου ας αρέσει, πούμε. ναι. Με ποιον δεν θα πήγαινες ποτέ ταξίδι? Πέρα από μένα. Το μπαμπά μου. Θα μου γκρινιάζει συνέχεια. Τι που είναι μακριά, δεν περπατάμε μέχρι εκεί πέρα και Ναι, τέτοια. ναι. Είναι με Μινέρβα, βρακή κανονικά και αμάνικο, μονίμως, έτσι δεν είναι? Το έχεις ευτυχώς δεν θα το δει.